Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Συνεχίζουμε τα βίντεο, σε πρόλαβα Γιωργάκη. Εμένα με λένε Γιώργο. Μίλτο. Αυτόν τον άλλο το Μίλτος, άλλο το Γιώργο. Με λένε Γιώργο Μιλτιάδη. Λοιπόν, αυτός είναι ο Νίκος Παναγιωτόπουλος και το βίντεο θα ανέβει στο κανάλι του. Σταμάτα να γελάς, γιατί δεν υπάρχει τίποτα αστείο. Μόνο το αιματάκι που τρέχει στο πάτωμα. Λοιπόν, αυτό είναι το Call of Duty μου. Ναι παιδιά, θα έχουμε πολλά gameplay. Έχω τραβήξει ήδη 4 βίντεο και συγγνώμη που δεν ανέβασα βίντεο. Απλά ο Ντρόσκας από εδώ ήταν σε διακοπές και με ανάγκασε να έρθω μαζί του. Και εγώ πήγα μαζί του για μία περίπου εβδομάδα, κάπου εκεί. Είχαμε και περιπετήμουλες. Ναι, άλλο αυτό. Είναι και γκόμενα ο Γιώργος. Μη λες άλλα πράγματα. Λοιπόν, και αύριο μεθαύριο θα ανέβει ένα βίντεο γιατί το λαπτοπάκι μου το υπέροχο χάλασε. Οπότε δεν μπορώ να ανεβάσω βίντεο. Παιδιά, και εγώ θα ανεβάσω βίντεο για αύριο ή σήμερα. Έχω 9 έτοιμο βίντεο με Destiny. Εγώ έχω 4 βίντεο έτοιμα. Έχω 2 με Call of Duty που δεν θα βαρεθείτε. Θα τράβαγα και One in Tablet. Αλλά μπήκε ξαφνικά ο αδερφός μου μέσα και μου πέταξε κάτω το αερόπλανο που τραβάω τα βίντεο. Ναι παιδιά, ακούστε με λίγο. Μην ακούτε τις φωνές μας. Εμείς είμαστε 14. Και οι δύο. Ναι, 14 είμαστε. Που σε λίγο θα πάμε γυμνάσιο. Γυμνάσιο ρε μαλάκα. Απλά μείναμε σε 5 τάξεις. Σιγά, το ίδιο είναι. Μαλάκα, εγώ Δευτέρα θα πάω. Εντάξει, το ίδιο μου κάνει. Δεν πειράζει, υγεία πάνω απ' όλα. Παιδιά. Γεια σας, τα λέμε. Εδώ ήταν ο Νίκος Παναγιωτόπουλος με τον Ant Hunter. Και ναι παιδιά, θα συνεχίσουμε να κάνουμε βιντεάκια. Από Τετάρτη αρχή συνεργασία. Γεια σας!